πόλη ζούσε ένας βιολιστής, σπουδαίος, τρανός τραγουδιστής. Μα του κλέψαν το βιολί δυο περαστικοί και έμεινε η πόλη δίχως μουσική. Πήρε τότε όρκο, ως την άκρη της γης να γυρίσει για να βρει το γαλάζιο το βιολί. Κι αν δεν το βρίσκε αυτός, τα ψάχνε μετά ο γιος. Και από γιο σε εγγονό, από φαράκι σε βουνό. Το βιολί δεν θα βρεθεί. Έτσι λέγανε οι παλιοί. Μα ο βιολιστής τους έβαλε κατάρα και ευχή. Αν ξαναχάσουν το βιολί, η πόλη να ερημωθεί. Να μαραθούν τα δέντρα, να γυμνοθούν τα βουνά, να κυτρινίσουν τα παιδιά. Και ο ποταμός να ξεραθεί. Πέρασαν χρόνια. Ο μύθος ξεχάστηκε. Μέχρι που μια μέρα... Μοιάζει μαγεμένα. Σάκασα! Επιτέλους! Ποιος είσαι, τι θέλεις από μένα? Το βιολί! Θα μου το δώσεις, δεν σε θες! Όχι, πότε? Το ξέρω, πάρ' το. Μα δεν μπορώ, είμαι δεμένος. Αλλόν παπαλόν αυτόν, γύρω. Αλλόν παπαλόν κατήφεθείς, σε διατάζω σχοινή να ξεδεθείς. Έλα. Το ένα στο βιολί. Ποια είσαι, πού είσαι? Πάρε το βιολί σου. Όποια και να είσαι, δεν μπορεί να είσαι κακή. Όχι ρε, στο βιολί. Πέτρωσα, στα αλήθεια πέτρωσα. Πες μου, ποια είσαι? Παίξε το βιολί σου. Θέλω να χορέψω. Την πόλη και μετά σου υπόσχομαι ότι θα γυρίσω. Αν σε αφήσω δεν ξαναγυρνάς, πρέπει να μου δώσεις κάτι δικό σου μέχρι που επιστρέψεις. Κάτι δικό μου, μα έχω μόνο να έχω αυτό το βιολί. Και το βιολί Και το βιολί πρέπει να πάει στην πόλη. Αυτό το είπες. Όχι, δεν θέλω το βιολί. Έχω πολλά βιολιά για να σου δώσω και ας μην είναι γαλάζια. Σε παρακαλώ, άφησέ με να πάω στην πόλη. Στορκίζομαι στη φωνή μου. Α, να μια καλή ιδέα. Τι? Θα σου πάρω τη φωνή μέχρι να ξαναγυρίσεις. Όχι, Αλλόν, παπαλόν, όχι, όχι τη φωνή μου. Μη, σε παρακαλώ, μη. Αλλόν, παπαλόν, πριστή και αν χάσου γρήγορα από μπροστά μου. Πού να κρυφτώ? Α, όχι, εδώ κρύφτηκα και χθες, θα με βρουν. Πού να κρυφτώ? Όχι, εδώ κρύφτηκα και προχθές, πάλι θα με βρουν. Πού να κρυφτώ, βοηθήστε με κυνηγούν. Δεν θα με μαρτυρήσετε. Μήπως είδατε να περνάει εδώ πέρα κανένας μεθυσμένος? Μιλάμε για σκνήμα στο μεθύσι. Κανένας πουθενά? Κανένας? Στο ποτάμι θα πήγε. Κυραστινόμε. Τι θέλεις εδώ, Μιχάλη? Θέλεις βοήθεια? Από ποιον κρύβεσαι? Αυτό το πυρούνι και από το κουτάλι. Τι Μιχάλη? Μιχάλη! Μιχάλη! Θα
ο Μιχάλης μου, Ο Μιχάλης μας. Άκου να σου πω, κυρά μου, εγώ είμαι αστυνομικός, δεν είμαι ταντά του γιού σου. Πρώτα απ' όλα δεν είμαι κυρά σου. Και απαιτώ να βρεις αμέσως τον Μιχάλη μου. Αμέσως, αμέσως, αμέσως. Ναι, κυτρίνιασα. Θα αρρωστήσει. Ίση. Αρρώστησα. Έχω πυρετό. Θα λιγοδημήσει το χρυσό μου. Αχ, μια αδυναμία. Λίγο δημάω. Γιατρό. Έλα, γιατρό. Δεν σβηνείς χαμόγελο. Τρέξτε. Πεθαίνω. Πεθαίνω. Ποιος με φώναξε, ποιος πεθαίνει. Εδώ, εδώ. Κύριε Δήμαρχε, εσείς. Κοίτα, να σου Να πω, παίξουμε το ηλεκτρονικό. να σου πω. Willy, μαμά. Ψάχνω να σε βρει. Να παίξω με το ηλεκτρονικό σου. Δεν θα με μαρτυρείς, έτσι. Εγώ, εσένα ποτέ. Ναι, ναι, πάντα έτσι λες. Έλα, Α, έχω μια ιδέα. Έλα, να κρυφτούμε μαζί. Πάμε. Χάθηκε το καλό. Θα τον κρεμάσω ανάποδα τον μικρό. Ανάσε εδώ, Σαν το τραλαλά. Μονάχα που εγώ θα βγάλω 10 τόνες φαΐ αντί για 10 τόνες νερό. Και αυτή η Αστέρο που στο καλό πήγαινε. Της έχω πει να είναι πάντα δίπλα μου. Θα μάθω να συμπεριφέρεται, να γίνει κάτι πρέπει, σαν και εμένα. Να της βρω και ένα καλόν άντρα, να την παντρέψω, να σηκάσω το δάχτυλο. Αχ, αλήθεια, Ερμιόνη μου θα παντρέψει. Πού ήσουνα καλέ. Βρήκα το Μιχάλη, να'τος, εδώ είναι. Μαρτυριάρα. Μαρτυριάρα, πάντα έτσι κάνεις. Έλα εδώ, Μιχάλη, πρέπει να φας, παιδάκι μου. Ακούστε, Έλα εδώ, πιάσ' τα κόλπα. Είναι βιολί. Ναι, ναι, ναι. Ακούστε, βιολί είναι. Βιολί. Ραδιόφωνο είναι. Ναι, ναι, ραδιόφωνο θα. Δεν έχουμε βιολιά στην πόλη μας. Αλήθεια, γιατί δεν έχουμε βιολί. Βιολιά. Ποτέ δεν έχω δει πραγματικό βιολί. Σταμάτα να το ρωτώ. Έπεσε. Έπεσε. Έλα, γιατρή. Ένα γιατρό. Εγώ είμαι γιατρός. Τι είναι. Νερό, φέρτε μου νερό. Νερό, νερό. Έφερα νερό, έφερα νερό. Μη φοβάσαι, παιδί μου, μη φοβάσαι. Και παιδί σου. Εκεί αυτός που να κάνει. Θες το τραγούδι. Δεν σβηνείς χαμόγελο. Ναι. Πάλι εσείς. Τι Δεν πάθατε, σβηνείς κύριε χαμόγελο. Δήμαρχε. Η πίεση... Περπάτασε. Η πίεσή μου, το σηκώτη μου, το στομάχι μου. Και έχω και ένα βήχα. Να κόψετε το τσιγάρο. Μα δεν παραπονέθηκα για το τσιγάρο και το βήχα παραπονέθηκα. Τότε να κόψετε το βήχα. Πότισε του παιδιού. Φόρεσε την του παιδιού. Δώσε τα σακέτα του παιδιού. Φόρεσε την του παιδιού και πότισε το γάλα του. 10 φορές θα τα πω. Τι κάνεις εσύ εκεί. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Εσείς. Στον άντρα μου μιλάω. Σωτηρή. Εγώ. Τα πω. Ως ο αστυνομικός σας, αυτός, μήπως είναι κάπως χοντροκέφαλος. Κάπως. Εμένα στο λαιμό μου κάθεται. Ανεδέστατος είναι. Ανεδέστατος. Σας έκανε κάτι. Και τι δεν μου έκανε. Και τι δεν μου έκανε. Από τη στιγμή που πάτησα το πόδι μου στην πόλη σας, με παρακολουθείς και είμαι καταζητούμενος. Εσάς. Δεν φτάνει. Δεν κι όμως. Κρατάει εκείνο το καρνέ του και όλο ρωτάει και όλο σημειώνει και πάλι ξαναρωτάει και πάλι σημειώνει και από πού είσαι, ποιος είσαι, τι θέλεις, γιατί τι δουλειά κάνεις και ένα σωρό ανόητες ερωτήσεις. Καταλαβαίνετε κυρία Δημάρχο. Εγώ δεν είμαι όποιος και όποιος για να με προσβάλλουν, έτσι. Δεν είσαι όποιος και όποιος κύριε Λούπη. Μα ένιωσε όμως θα σου το συγγυρίσω εγώ. Γιατί σαν πολλά τα έχω μαζεμένα και δεν θυμάμαι τα λόγια μου. Θα πω στον άντρα μου να το μεταθέσει. Γιατί πολύ μου κάθεται στο μάχη, τώρα τελευταία.
εσύ μέσα, σας περιμένω. Εδώ μένουμε. Να κάνουμε και έκπληξη στο Σωτήρι. Το Σωτήρι ποιο? Τον άντρα, μεγάλη. Τον κύριο Δήμα. Τον κύριο Σωτήρι. Ναι, το Σωτήρι. Ερμιόνη, τον καλοπιάνει για να μου παντρευτεί. Το μάθα, παιδάκι. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Να σας περιμένω, μην αργήσετε. Θα έρθω οπωσδήποτε. Ναι, γεια σας. Ο κύριος θα έρθει για να με παντρευτεί. Προχώρα, παιδάκι μου, πάμε μέσα. Καλά, πάμε. Και σε ρουφάει το σπίτι. Τι έγινε, τι σημαίνει, πού σημαίνει εκεί, κάτσε να σε καθίσει. Εκεί, κάποιοι με χτύπησαν. Πού, σε αυτό το σπίτι, εδώ, μα τρελός είσαι, Χριστιανέ μου. Σε αυτό το σπίτι δεν μένει κανένας. Πριν από λίγο σου λέω, με χτύπησαν, δεν ξέρω γιατί. Με σοβαρά μιλάς. Εδώ πέρα μόνο ο βιολιστής μένει. Κάτι βιολιά, κάτι καλάσια βιολιά, χόρευαν, φώναζαν και κάτι πουστάκες, κάτι άλλο. Δεν είσαι καλά. Όχι, αλήθεια σας λέω, άλλο και δεν με πιστεύετε. Μα τι να πιστέψω, παιδί μου, εδώ σε αυτό το σπίτι μένει μόνο ο βιολιστής που είναι τώρα στο καφέ και παίζει στο πιανί του. Αυτό δεν είναι υπόθεση αστυνομικού, είναι γιατρού. Ποιος με χρειάστηκε? Εδώ, ο κύριος. Τι έγινε? Δεν με πιστεύετε. Ήταν γεμάτο από το σπίτι μου, στα καλύτερα σηκώνα. Αλήθεια σας λέω. Ελάτε μαζί μου να σας πάω στο ιατρείο, να σας βάλω καμία στην κομπρέσα. Παγάκια, γιατρέ, παγάκια. Παγάκια. Βέβαια. Είσαι σίγουρος? Σιγουρότατος. Δεν το έχω ξανακούσει ποτέ μου. Είσαι τι σίγουρα γιατρός. Γιατρός είμαι και βέβαια είμαι γιατρός. Μπορώ να βάλω μόνος μου παγάκια πάντως. Είστε γιατρός εσύ? Όχι, αλλά... Αφήστε να σας περιποιηθώ εγώ που είμαι γιατρός. Κύριος,